Καλώς τα καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Εδώ και εκεί από το κανάλι MND. Κάνε την εγγραφή σου στο κανάλι μου και πάτα και ένα like στο βιντεάκι. Είναι εντελώς δωρεάν. Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι μου. Παρασκευή σήμερα, 24 Φεβρουαρίου και μία ακόμη εβδομάδα τελείωσε με την αποχώρηση του Κώστα του Παπαδόπουλου. Σε αυτό το βίντεο, όπως κάνω κάθε εβδομάδα και όπως βλέπετε και από τον τίτλο, θα κάνω την εκτίμησή μου για... Ναι, είχατε καιρό να ακούσετε τον ψαρά από πέρυσι. Θα τον αφήσω έτσι γιατί ξυπνάει μνήμες ορισμένων. Έλα ο ψαράς. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, θα σας πω τις ασυλίες, πώς θα μοιραστούν την εκτίμησή μου. Η εκτίμηση που τώρα τελευταία βγαίνει αληθινή. Την προηγούμενη εβδομάδα σας είχα πει ότι θα πάνε 2-1. Οι μαχητές βρήκαν τα πατήματά τους μετά και τις νέες εισόδους παικτών. Ευτυχώς δεν σταμάτησε. Περνάει. Είπε χρυσόψαρα. Θα βγει ψυχή του του ανθρώπου. Λοιπόν, παιδιά, ήταν ένα ευχάριστο διάλειμμα. Εμείς εδώ στα χωριά και στο νησί έχουμε ακόμα τους πλανόδιους. Δεν ξέρω εσείς από πού μα ακούτε. Να μου γράψετε στα σχόλια. Λοιπόν, παιδιά, οι άντρες που μπήκαν στους μαχητές, αν εξαιρέσουμε τον αγόρου, ο Κωνσταντινίδης δεν έχει βρει καθόλου τα πατήματά του. Φαίνεται ότι αγωνιστικά δεν το έχει. Και άρχισε το reality και τις σύντρικες, πράγμα το οποίο δεν αρέσει στο τηλεοπτικό κοινό. Επιθετικό τον βλέπω, εριστικό. Δεν μου άρεσε καθόλου το ότι είπε πάνω από 5 φορές χθες τον Καραγκούνια τρελό. Τρελός, τρελός, τρελός. Αν ήμουν εγώ στη θέση του Καραγκούνια δεν ξέρω πώς θα αντιδρούσα. Δεν βγάζει καλό χαρακτήρα. Οι ασυλίες πιστεύω ότι μετά και την είσοδο του Γιωρίκα στη μπλε ομάδα μπορεί να είναι και 3 στις 3 για τους μαχητές. Κάνω αυτή την πρόβλεψη. Άντε να είναι πάλι 2-1. Οι γυναίκες των κόκκινων δεν το έχουν και τόσο πολύ. Δεν ξέρω τι θα δούμε από τη Νικολέτα Μαυρίδη. Δεν περιμένω κάτι διαφορετικό από αυτό που βλέπουμε από Ελευθερίου, Κεφαλά και Ευρυδίκη. Κάτι τέτοιο περίπου, στο ίδιο επίπεδο την κόβω. Και υποψήφοι περιμένουν να δω νέους παίκτες. Και από τις δύο ομάδες και ίσως δούμε και τον Τάκη. Περιμένω και τον Τάκη υποψήφιο. Σας χαιρετώ και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!